Ακούστε το προφητικό όραμα των Γαδάρων. Ο άνθρωπος ζούσε στα μνήματα, βρώμικος, γυμνός και αλυσοδεμένος. Μια λεγεώνα 2.000 πνευμάτων τον καταπίεζε. Έτσι είναι η εκκλησία των εσχάτων ημερών, τυφλή, γυμνή και χωρίς σόφρονα νου, ζώντας ανάμεσα στους νεκρούς. Αλλά ο βασιλιάς πέρασε από εκεί στο έτος της χαριτός του. Διέταξε η ακαθαρσία να ρηχτεί στο βυθό της θάλασσας. Τα 2.000 χρόνια συμπληρώνονται. Ντυθείτε τα ενδύματά σας! Επιστρέψτε στο σόφρονα νου σας! Ο νυμφίος έρχεται. Ανάμεσα στα μνήματα της ζωής ο άνθρωπος κραυγάζει, περικυκλωμένος από αλυσίδες, χωρίς δύναμη να παλέψει. Ο κόσμος τον έκρινε, η θρησκεία τον εγκατέλειψε, αλλά ο Κύριος της ζωής στην ακτή αποβιβάστηκε. Η λεγεώνα τρέμει μπροστά στο σωτήρα. Δεν υπάρχει δύναμη της κόλασης που να αντιστέκεται στον Κύριο. 2.000 δαιμόνια ζήτησαν να βγουν, σε 2.000 χείρους στην Άβυσσο να πάνε. Ορμήθηκαν στη θάλασσα, στο βάθος της συγχώρεσης, όπου ο Θεός ρίχνει τις αμαρτίες και φέρνει τη σωτηρία. Εκκλησία της Λαοδικίας, βγες από το κημητήριο τώρα. Ο χρόνος των 2.000 ετών κοντεύει να κλείσει. Ρηγμένος στο βυθό της θάλασσας, κάθε αμαρτία και ο πόνος. Ο Γαδαρινός αποκαταστημένος στα πόδια του σωτήρα. Ντυμένος με αγιότητα στο σόφρονα νου του, η καθαρισμένη νύμφη θα μπει στον παράδεισο. Ο χρόνος τελείωσε, ξύπνα ο Ισραήλ! η χάρη σε λυτρώνει για να σε φέρει στον ουρανό. Μη ζεις πια γυμνή, μη ζεις την ψευδαίσθηση. Άλλαξε τα ράκι σου με το μανδύα της χρήσης. Η θάλασσα της λύθης σκέπασε ήδη το παρελθόν σου. Εκείνος που ήταν τρελός, τώρα είναι θεραπευμένος. Ρηγμένος στο βυθό της θάλασσας, ρηγμένος στο βυθό της θάλασσας. 2.000 χρόνια χάριτος, να είσαι τιμένος και έτοιμος. αμήν.